Γεια σας παιδιά, Greek Pro Player εδώ και σήμερα θα κάνουμε μια μικρή ανακοίνωση για ένα κανάλι που θα είμαι εγώ με τον Ρίχικη. Ναι, και σε αυτό το κανάλι θα είναι δηλαδή πιο πολύ gaming, θα έχει και vlogs, Q&A και τα λοιπά. Ναι. Κυριότερα παιχνίδια αυτού του καναλιού θα είναι το LOL και το Minecraft, ως γνωστόν και τα δύο καλύτερα παιχνίδια που παίζουν online τέλος πάντων. Ναι. Το πρώτο μας βίντεο θα το ανεβάσουμε όταν τελειώσουν οι εξετάσεις, γιατί καταλαβαίνετε εξετάσεις τώρα. Ναι, και αυτό το βίντεο που κάνω εγώ που σε κάνω την ανακοίνωση δεν μπόρεσα να το... με το ζόρι το βρήκα λίγο χρόνο. Το link του καναλιού μας θα είναι στην περιγραφή του καναλιού του Greek Pro Player. Ναι. Τι άλλο? Δεν έχουμε κάτι άλλο. Ναι. Αυτά λοιπόν. Αυτά. Αν σας άρεσε, κάντε κανένα like. Αν θέλετε κάντε και subscribe. πείτε κάτι, γράψτε κανένα comment και κάντε μια συνδρομή στο κανάλι. Αυτά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.